Σαν σήμερα, 15 Δεκεμβρίου 1937. Η έναρξη της μεγάλης εκαθάρισης του ελληνισμού στη Σοβιετική Ένωση, γνωστής και ως ελληνική επιχείρηση της NKVD. Η NKVD, που είναι το ακρονίμιο του Λαϊκού Κομισαριάτου Εσωτερικών Υποθέσεων, ήταν ο πρόδρομος της KGB, δηλαδή της Επιτροπής για την Κρατική Ασφάλεια στην Ένωση Σοβιετικών Σοσιαλιστικών Δημοκρατιών. Ήδη από τον Ιούνιο του 1937, ο Στάλιν είχε διατάξει τις μαζικές συλλήψεις και εκτοπισμούς των αντικαθεστωτικών πολιτών της Σοβιετικής Ένωσης. Επιπλέον στο στόχαστρό του είχαν μπει και οι αγρότες που δεν δέχονταν να παραχωρήσουν την παραγωγή τους στο κράτος και οι κουλάκοι, δηλαδή οι πρώην ιδιοκτήτες γης άνω των 32 στρεμμάτων. Παρομοίως διώχθηκαν όσοι πολλούσαν συνάλλαγμα, η παραγωγή καπνού, οι αστεί, οι επιχειρηματίες, οι αυτοαπασχολούμενοι και άλλοι. Στις 11 Δεκεμβρίου 1937 ο επικεφαλής της NKVD Νικολάη Γιζόφ υπόγραψε την εντολή για την εκαθάριση των Ελλήνων από τη Σοβιετική Ένωση, που τέθηκε σε εφαρμογή 5 ημέρες αργότερα, σαν σήμερα πριν από 86 χρόνια. Οι NKVD εξουσιοδοτούνταν, προβεί στην άμεση εξάλειψη οποιουδήποτε δικτύου Ελλήνων σε περιοχές που διέμενε μεγάλος αριθμός πολιτών ελληνικής καταγωγής και προωθούνταν η σύσταση φασιστικών θυλάκων. Άμεσα έκλεισαν όλα τα ελληνικά σχολεία, οι ελληνικοί πολιτιστικοί σύλλογοι, οι εκδοτικοί οίκοι, οι εφημερίδες και γενικότερα όλες οι ελληνικές επιχειρήσεις. Η υποσύλληψη ήταν όλοι οι ελληνικής καταγωγής πολίτες άνω των 16 ετών. Μάλιστα ορισμένες διαταγές προς τα κατατόπους γραφεία της NKVD ανέφεραν τον αριθμό των Ελλήνων που έπρεπε να συλληφθεί και όχι κάποια ονοματεπώνυμα υπόπτων. Ιδιαίτερο βάρος έπρεπε να δοθεί στις ελληνικές κοινότητες του Ροστόφ στις βορειοανατολικές ακτές της Μαύρης Θάλασσας, του Κρασναντόρ στον Βόρειο Καυκάσο, του Ντονέτσκ στην Ανατολική Ουκρανία, της Οδυσσού, της Κριμαίας και της Αμχαζίας. Η υποσύλληψη τελούσαν και όλοι οι Έλληνες πολιτικοί μετανάστες. Αυτοί στην πλειονότητά τους ήταν πρόσφυγες που είχαν φύγει από την Κεμαλική Τουρκία ή αυτοεξόριστοι κομμουνιστές από την Ελλάδα που διώκονταν βάσει του Βενιζελικού νόμου περί του ιδιώνυμου από το 1930. Οι εκτελεστές της NKVD είχαν διορία μόλις 3 ημέρες για να ολοκληρώσουν την αποστολή τους. Την 31η Ιανουαρίου 1938 το σταλινικό καθεστώς εξέδωσε μία παρόμοια εντολή, διευρύνοντας το φάσμα των εθνικοτήτων που έπρεπε να εκαθαριστούν. Σε αυτές περιλαμβάνονταν Γερμανοί, Εσθονοί, Ιρανοί, Κινέζοι, Λετονοί, Ρουμάνοι, Πολωνοί και άλλοι. Αυτή τη φορά η εκαθάριση έπρεπε να ολοκληρωθεί έως τα τέλη του Απριλίου. Η ελληνική κυβέρνηση προέβη σε χλιαρές διακοινώσεις προς το Κρεμλίνο σχετικά με τις διώξεις εναντίον των Ελλήνων. Τότε το Κρεμλίνο πρότεινε τον επαναπατρισμό όσων Ελλήνων βρίσκονταν στη Σοβιετική Ένωση, αλλά η κυβέρνηση μεταξά αρνήθηκε. Το εθνικιστικό καθεστώς των Αθηνών φοβόταν ότι οι παλινοστούντες ήταν μάλλον κομμουνιστικών πεποιθήσεων, οπότε πιθανότατα θα ενίσχυαν την αντικαθεστωτική δράση των εγχώριων ομοειδεατών τους. Ο συνολικός αριθμός των Ελλήνων νεκρών εκείνης της περίοδου δεν έχει εξακριβωθεί. Μόνο κατά τα πρώτα 24 ώρα μετά από την έκδοση της διαταγής του Δεκεμβρίου συλλήφθηκαν 8.000 Έλληνες. Τους πρώτους μήνες του 1938 συλλήφθηκαν τουλάχιστον άλλοι 2.500, από τους οποίους οι 800 πέθαναν το επόμενο χρονικό διάστημα. Από την νοτιοδυτική Ρωσία εκτελέστηκε το 94% των συλληφθέντων. Μόνο από την περιοχή της Ουκρανίας οι εκτελεσθέντες εκτιμώνται στους 6.000, ενώ μόνο στο Κουλάνκ της Κολύμα στη Ρωσική από Ανατολή μεταφέρθηκαν 1.500 Έλληνες, από τους οποίους λιγότεροι από τους μισούς κατάφεραν να επιβιώσουν. Ο συνολικός αριθμός των Ελλήνων εκτελεσθέντων στη Σοβιετική Ένωση κατά την περίοδο 1937 με 1941 εκτιμάται στους 19.173. Παρόλα αυτά 10.000 Έλληνες της Σοβιετικής Ένωσης κατάφεραν να διαφύγουν και να έρθουν στην Ελλάδα.